Πώς διαχειρίζεσαι την ψυχική ασθένεια? Δυστυχώς κανένας δεν μας έμαθε για την ψυχική ασθένεια και όταν έρθουμε αντιμέτωποι, είτε εμείς είτε δικοί μας άνθρωποι, είμαστε τελείως ανεκπαίδευτοι στη διαχείριση. Πόσα ατέλειωτα ψυχικά αποθέματα χρειαζόμαστε ώστε να ανέβουμε μαζί με τον ασθενή τη δική του ανηφόρα. Πόσο ανέφικτη είναι η απλή συνύπαρξη. Δυστυχώς, η πιο σκληρή συναισθηματική συνέπεια της ψυχικής ασθένειας είναι ότι απομονώνει, σε απομακρύνει από τους ανθρώπους γύρω σου. Είτε είναι κατάθλιψη, είτε διπολική, είτε κάποια μορφής ψύχωση, η διαχείριση είναι εξαιρετικά δύσκολη. Η ψυχική ασθένεια δεν έχει να κάνει με αδυναμία διαχείρισης του ατόμου. Ο εγκέφαλος πάσχει και ο εγκέφαλος είναι ένα μέρος του σώματος. Όπως θα μπορούσε να πάσχει κάποιο όργανο του σώματός μας και να το μοιραζόμασταν άφοβα, έτσι χρειάζεται να μπορούμε να μοιραστούμε και τις όποιες παθήσεις του εγκεφάλου μας. Το στίγμα δυστυχώς υπάρχει ακόμα και χρειάζεται να σταματήσει ώστε να βγουν πολλές ιστορίες στο φως. Μόνο όφελος είναι η βαθιά κατανόηση ανθρώπινης συμπεριφοράς, γιατί η ψυχική ασθένεια είναι ένας μεγενθητικός φακός για τον τρόπο λειτουργίας του εγκεφάλου μας. Το δυσκολότερο κομμάτι διαχείριση είναι η απομόνωση. Ο κόσμος μοιάζει απειλητικός, ο εαυτός μας απειλεί, η εμπιστοσύνη δεν μπορεί να εδραιωθεί. Φτιάχνεται ένας άλλος κόσμος μέσα στον οποίο ζει ο ασθενής που φαινομενικά μοιάζει ο ασφαλής του χώρος. Μοιάζει να τον προστατεύει από την πραγματικότητα που δεν αντέχει. Ο εγκέφαλός μας κάνει κακό με την πρόθεση να μας προστατεύσει. Στην ψυχική ασθένεια μπορεί να γίνεσαι ένα παιδί χωρίς όρια. Μπορεί να νιώθεις ότι η φυγή είναι μονόδρομος. Μπορεί να διχάζεσαι μεταξύ δύο εαυτών, να δυσκολεύεσαι να αυτοοριοθετηθείς, να διψάς για ελευθερία και να καταλήγεις να φυλακίζεσαι χειρότερα. Όποια και αν είναι η δική σου πάθηση ή η πάθηση των δικών σου ανθρώπων, χρειάζεται να ξέρεις ότι πρωταρχικό σου μέλημα είναι η αυτοπροστασία σου, η υπομονή και υποστηρικτικό περιβάλλον δίπλα σου. Όλα τα βάρη γίνονται πιο ελαφριά αν τα μοιραζόμαστε. Εσύ έχεις κάποιον δικό σου άνθρωπο που υποφέρει από ψυχική ασθένεια? Πώς το διαχειρίζεσαι?